Γνώριζες ότι μια τυφλή γυναίκα μπορεί να βαφτεί μόνη της? Πάμε να δείξουμε πώς. Οργανώνω καλά τα καλλυντικά μου για να τα βρίσκω εύκολα και γρήγορα. Αυτά που χρησιμοποιώ πιο συχνά τα βάζω στο ίδιο νεσεσέρ. Ένα καλλυντικό για κάθε κατηγορία. Κάποια άλλα τα μαρκάρω με διαφορετικά αυτοκόλλητα ή λαστιχάκια διαφορετικού πάχους. Τα πινέλα που διαλέγω είναι διαφορετικά ούτως ή άλλως. Το αγαπημένο μου κραγιόν έχει συγκεκριμένο σχήμα, συγκεκριμένη μυρωδιά, άρα ξέρω χρώμα. Τα άλλα που χρησιμοποιώ δεν είναι σε αυτό το νεσεσέρ και είναι διαφορετικά. Το foundation και γενικά τέτοιου είδους προϊόντα προτιμώ να είναι κρεμώδης, έτσι τα απλώνω με τα χέρια και είμαι πιο σίγουρη. Με τα προϊόντα που είναι σε σκόνη, κάνω συνήθως 2 περάσματα για να σιγουρευτώ πως έχει απλωθεί ομοιόμορφα. Γνωρίζω την επιφάνεια του δέρματός μου και πιστεύω πως τα βάζω ομοιόμορφα. Το ίδιο και με τις σκιές. Αλλά εδώ, όταν έχω παλέτα με χρώματα, πρέπει να έχω και καλή μνήμη. Μάσκαρα. Δύσκολο, αλλά όχι αδύνατο. Διαλέγω ένα προϊόν που να μην είναι πολύ ρευστό και κάνω κάθετες κινήσεις. Τέλος, για το κραγιόν, νομίζω ότι τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Διότι ακολουθώντας την επιφάνεια του δέρματος, είναι δύσκολο να ξεφύγεις από το περίγραμμα. Αν κάτι πάει λάθος, σίγουρα υπάρχουν και βοηθητικές εφαρμογές. Ή πιο απλά... Παιδιά, πώς σας φαίνομαι?